3, 2, 1, go! Πατημένη δεξιά, πατημένη αριστερή, προσοχή, σε γέφυρα, σε ανοιχτή αριστερή, 30, ανοιχτή δεξιά, δεξιά καμπή, 50, πατημένη δεξιά, πατημένη αριστερή, 70, πατημένη δεξιά, σε ανοιχτή αριστερή, προσοχή, σε γέφυρα και πατημένη αριστερή, σε μέτρια δεξιά, πατημένη αριστερή, πατημένη δεξιά, προσοχή, σε γέφυρα και πατημένη αριστερή, δεξιά καμπή, ανοιχτή αριστερή, ανοιχτή δεξιά, 100, πατημένη δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 50, αριστερή καμπή, πατημένη δεξιά, σε πατημένη αριστερή, διαρκείας, ανοιχτή δεξιά, 100, πατημένη δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 50, πατημένη αριστερή, ανοιχτή δεξιά, πατημένη αριστερή, 70, ανοιχτή αριστερή, ανοιχτή δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 50, πατημένη αριστερή, πατημένη δεξιά, 70, αριστερή καμπή, κλειστή αριστερή, 30, κλειστή δεξιά, μέτρια αριστερή, σε μέτρια δεξιά, 100, μέτρια αριστερή, 100, δεξιά καμπή, διαρκείας, 50, πηδάει, πατημένη αριστερή, ανοιχτή δεξιά, ανοιχτή δεξιά, 70, φουρκέτα δεξιά, 70, ανοιχτή δεξιά, διαρκείας, ανοιχτή αριστερή, 50, μέτρια αριστερή, 30, πατημένη δεξιά, 30, κράτα δεξιά, άσημο, πατημένη αριστερή, 50, πατημένη αριστερή, 30, πατημένη αριστερή, 70, κλειστή δεξιά, 70, πατημένη δεξιά, 50, αριστερή καμπή, διαρκείας, 150, αριστερή καμπή, 100, πατημένη αριστερή, 50, κλειστή δεξιά, 30, ανοιχτή δεξιά, πατημένη αριστερή, 70, πατημένη δεξιά, 50, ανοιχτή αριστερή, κλείνει, ανοιχτή δεξιά, 70, ανοιχτή δεξιά, σε ανοιχτή αριστερή, 50, ανοιχτή δεξιά, 50, ανοιχτή δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 30, πατημένη αριστερή, πατημένη δεξιά, κλειστή αριστερή, 50, κλειστή αριστερή, 50, κλειστή δεξιά, 50, δεξιά καμπή, 30, ανοιχτή δεξιά, πατημένη αριστερή, 70, ανοιχτή δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 30, ανοιχτή αριστερή, σε ανοιχτή δεξιά, 70, ανοιχτή δεξιά, σε πατημένη αριστερή, 30, πατημένη αριστερή, ανοιχτή δεξιά, σε πατημένη αριστερή, σε τέλος.